Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης και ακούτε το podcast του Πάτρας Youth. Έχουμε σήμερα ένα ξεχωριστό καλεσμένο, τον Γιώργο Ζαρανιάκο. Έναν άνθρωπο που καταφέρει να ισορροπήσει πολλούς και απαιτητικούς ρόλους. Πτυχιούχος νοσηλευτικής, εργαζόμενος σε νοσοκομείο και μεταπτυχιακός φοιτητής. Πίσω από αυτούς τους τίτλους όμως κρύβεται μια ιστορία γεμάτη προσπάθεια, θυσίες και προσωπικές αναζητήσεις. Πώς είναι να ζεις μια καθημερινότητα γεμάτη ευθύνες, ποια είναι τα όνειρά του και τι τον κρατάει προσιλωμένο στους στόχους του. Ας τον γνωρίσουμε καλύτερα και ας ανακαλύψουμε τι σημαίνει για τον ίδιο να παλεύεις καθημερινά για το μέλλον σου. Γιώργο, καλημέρα. Τι κάνεις? Καλημέρα Δημήτρη, καλημέρα σε σένα και όλους τους ακροατές που μας ακούνε αυτή τη στιγμή. Ευχαριστούμε. Είμαι καλά και σου εύχομαι να έχεις μια καλή σταδιοδρομία και μια νέα αρχή ως νέος δημοσιογράφος εδώ στην πόλη μας στην Πάτρα. Και σου εύχομαι ότι καλύτερο. Και εσύ που θα μας τα πεις σε λίγο, καλή τύχη. Έχω την τύχη να σε γνωρίζω και να τα ξέρω όσα έχεις κάνει. Για πες μας λίγα λόγια για σένα. Εγώ λοιπόν είμαι κάτοικος της Πάτρας. Πολύ ωραία. Ήμουν μέχρι και πριν 3 εβδομάδες ως οδηγός στο αστικό λεωφορείο εδώ στην πόλη μας, εδώ και 8 χρόνια. Και οδηγός λεωφορείου. Έχουμε πολλά δηλαδή να μας πεις. Και οδηγός λεωφορείου. Και μου δόθηκε μια ευκαιρία πάνω σε μια δύσκολη κατάσταση που λέγεται πανδημία, που βιώσαμε και ζήσαμε όλοι μαζί. Το μόνο καλό που βίωσα εγώ ήταν η απόφασή μου να δώσω ξανά πανελλήνιες εξετάσεις και να κάνω αυτό τον αγώνα και να προσπαθήσω στο να δώσω άλλη μια ευκαιρία για μένα, και έδωσα εξετάσεις με πάρα πολύ αγώνα. Πέρασα στη νοσηλευτική σχολή εδώ στο Πανεπιστήμιο Πατρών. Παράλληλα αυτά τα 4 χρόνια, αυτά τα δύσκολα 4 χρόνια που πέρασαν πάρα πολύ γρήγορα με τρομερές απαιτήσεις, όπως είναι να πηγαίνεις στην πρακτική σου άσκηση, να είσαι συνεπής στο πανεπιστήμιο, στα κλινικά πλαίσια, στα εργαστήριά μας, και παράλληλα να είσαι συνεπής και στο ωράριο τη δουλειά, το οποίο για μένα ήταν το αστικό λεωφορείο. Μέσα από αυτό έμαθα ότι ο αγώνας είναι συνεχόμενος, δεν σταματάει. Η γνώση, η δράση, την οποία πρέπει να έχουμε όλοι οι νέοι και να την ασκούμε σήμερα, να προσπαθούμε για αυτή, στο να κάνουμε κάτι καλύτερο για εμάς. Και σήμερα, έχοντας τελειώσει τη σχολή της νοσηλευτικής, συνεχίζω με ένα μεταπτυχιακό που είναι εδώ στην Πάτρα, με υπεύθυνο γιατρό και καθηγητή τον κύριο Παναγιώτη Πλώτα, που κάνει το πρόγραμμα της αγωγής της υγείας, μονοετές, με διδακτική επάρκεια, και βρισκόμενος πλέον ως ειδικευόμενος νοσηλευτής παράλληλα στο τμήμα της ΜΕΘ, της εντατικής θεραπείας. Οπότε, για να καταλάβουν οι ακροατές, δεν είναι ότι έδωσες πανελλήνιες στα 18 σου, έδωσες μετά από κάποια χρόνια πανελλήνιες, την πήρες αυτή την απόφαση. Ναι, έδωσα εξετάσεις πρώτη φορά στα 18 μου, και λόγω της απώλειας του πατέρα μου δεν πέρασα, λόγω ότι δεν είχα κάνει τη σωστή προετοιμασία, και λόγω ότι έπρεπε να δουλεύω δυστυχώς ή ευτυχώς 2 δουλειές από το πρωί μέχρι το βράδυ. Κατάφερα να δώσω μετά από ολόκληρα 7 χρόνια και να περάσω στη σχολή την οποία ήθελα, που είναι η νοσηλευτική, που είναι η φροντίδα δίπλα στο συνάνθρωπο, που είναι η ελπίδα του, που είναι η τεράστια προσπάθεια στο να κάνεις κάποιον να βελτιωθεί στην υγεία του και να τον κάνεις να γίνει όπως πριν και να επανέλθει στην οικογένειά του και στην κοινότητα. Αυτό ήθελα να σε ρωτήσω πριν, για ποιο λόγο επέλεξες να φοιτήσεις στην νοσηλευτική, αλλά και ήταν και πολύ και σημαντικά αυτά που μας είπες, ότι δεν τα παράτησες, μια απώλεια, ναι μεν δεν πέρασες με την πρώτη εκεί που ήθελες, αλλά μετά από 7 χρόνια και μετά από πολύ σκληρή δουλειά, το βάλες κάτω και είπες εγώ θα ξαναδώσω πανελλήνιες. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ καλό μήνυμα για όλες τις γενιές, για εμάς τους νέους, γιατί και εσύ νέος είσαι. Πόσο χρονών είσαι, αν επιτρέπετε, για να καταλάβουν και οι ακροατές?
Είμαι 29. Είσαι 29. Είμαι 29 τώρα. Στιγμή που μιλάμε, οπότε, είμαι 29. Καταλαβαίνεις... Τα χρόνια περάσανε, Δημήτρη. Οπότε καταλαβαίνεις... Είναι πολύ γρήγορα. Δεν πειράζει, αρκεί να είναι γεμάτα τα χρόνια που έχουν περάσει και να τα έχεις ευχαριστηθεί. Αυτό που έλεγα πριν ήταν ότι όλα αυτά που μας είπες τώρα, μέσα σε αυτό το λίγο χρόνο, δίνουν ένα μήνυμα προς τους νέους ότι δεν πρέπει να τα παρατάμε, δεν πρέπει να τα βάζουμε κάτω και δεν είναι ότι ναι, η απώλεια είναι πάρα πολύ σημαντική και ήταν και σε πολύ δύσκολη ηλικία κιόλας, ειδικά εκεί στα 18 στην εφηβεία, αλλά αυτό μας δείχνει ότι δεν πρέπει να τα παρατάμε. Και πρέπει να συνεχίζουμε και να τολμάμε και να επιχειρούμε να κάνουμε κάτι καλύτερο. Για πες μας λίγα λόγια. Πώς σου ήρθε να γίνεις οδηγός λεωφορείου? Είχες κάποια αγάπη από μικρός ή προέκυψε? Είναι η αγάπη που είχα από μικρό παιδί. Έχοντας η μητέρα μου με έπαιρνε μαζί της για δουλειά και έβλεπα τα μεγάλα οχήματα και με εντυπωσιάζανε. Ήθελα πάντα να κάθομαι στην πρώτη θέση για να βλέπω τις κινήσεις που κάνει ο οδηγός του αστικού λεωφορείου. Μπορώ να σου πω και κάτι, συγγνώμη που σε διακόπτω. Εγώ έχω μεγάλη αγάπη με τα τρένα. Και εγώ πάντα μικρός, όταν πήγαινα κάπου στο κέντρο μαζί με τους γονείς μου, πάντα καθόμουν στην πρώτη θέση ώστε να βλέπω τι κάνει ο οδηγός και πολλές φορές κιόλας, να πω την αλήθεια, πιο παλιά όμως, με βάζανε και μέσα εκεί πέρα που ήταν ο οδηγός μέσα και πάταγα την κόρνα και μ' άρεσε. Οπότε καταλαβαίνω την αγάπη Οπότε μπορείς να με καταλάβεις. Μπορώ να καταλάβω την αγάπη που είχες για το λεωφορείο. Ακριβώς. Οπότε καταλαβαίνω, αφού μας λες ότι εργαζόσουν για 8 χρόνια στα λεωφορεία, έχουν δει πολλά τα μάτια σου, και αρνητικά και θετικά, γιατί αρχικά έχεις μάθει πώς να οδηγείς ένα μεγάλο όχημα, να υπολογίζεις το χώρο, αλλά τι ήταν το αρνητικό που είχες μέσα σε αυτά τα χρόνια βιώσει ως οδηγός λεωφορείου? Τα αρνητικά, όπως και σε πάρα πολλές δουλειές, είναι η πίεση που καμιά φορά λόγω του κυκλοφοριακού που υπάρχει πλέον και εδώ και ένα χρόνο τώρα στην πόλη μας, λόγω των έργων και της αντιδρόμησης που έρχεται, είναι ότι δυστυχώς δεν μπορείς να είσαι στην ώρα σου. Με την κίνηση που επικρατεί στην πόλη αυτή, έχοντας μειώσει τους δρόμους, υπάρχουν δρόμοι ταχείας κυκλοφορίας πλέον, είναι ελάχιστη η έξοδος σε αυτή την πόλη και η είσοδος. Είναι ότι δεν φτάνει το λεωφορείο ποτέ στην ώρα του, υπάρχουν καθυστερήσεις, ο κόσμος έχει πίεση γιατί και αυτός πρέπει να παρευρίσκεται στη δουλειά του σε μια συγκεκριμένη ώρα. Σε μια συγκεκριμένη ώρα ακριβώς, και δυστυχώς είσαι η πρώτη εικόνα την οποία βλέπει. Είσαι ο εργαζόμενος, είσαι αυτός που βλέπει μπροστά του και δυστυχώς θα ξεσπάσει και πολλές φορές μπορεί να φωνάζουν με τρόπο επιβλητικό, αλλά καταλαβαίνεις τον κόσμο ότι όντως πρέπει να πάει στη δουλειά του και συμμερίζεσαι με αυτό, γιατί έχει δίκιο. Έχει δίκιο κάθε επιβάτης. Αυτό ακριβώς, αλλά και να ενημερώσουμε και τους ακροατές, να μας το πεις εσύ, ήσουν και υποψήφιος, αν θυμάμαι καλά, στις προηγούμενες αυτοδιοικητικές εκλογές του 2023. Ακριβώς, ήμουν και υποψήφιος στο κεντρικό διαμέρισμα, εδώ της Πάτρας, στο 4ο. Οπότε θα γνωρίζεις καλύτερα από όλους μας τα προβλήματα, γιατί και ως ενεργός νέος κιόλας, πέρα από όλα όσα έχεις κάνει, είσαι και ενεργός νέος και ασχολείσαι και με την τοπική αυτοδιοίκηση. Ναι, κάνουμε ό,τι μπορούμε, προσπαθούμε, έχουμε τη θέληση σαν νέοι, θέλουμε να προσφέρουμε, θέλουμε να δώσουμε προτάσεις για την πόλη μας, σαν νέοι, γιατί εμείς οι νέοι χρειαζόμαστε και πρέπει να βρισκόμαστε στα διοικητικά συμβούλια και να ενημερωνόμαστε και να διαπραγματευόμαστε σε διάφορες απόψεις και λύσεις όπου είναι σημαντικές. Και ο στόχος αυτού του podcast τώρα, όπως είχα πει και στο πρώτο επεισόδιο, είναι ότι θα ασχοληθούμε φυσικά και με θέματα τοπικής αυτοδιοίκησης, γιατί αφορούν την καθημερινότητα εμάς των νέων. Ακριβώς. Γιατί ζούμε σε αυτή την πόλη, μπορεί να εξελιχθούμε επαγγελματικά σε αυτή την πόλη, θέλουμε να δημιουργηθεί ένα περιβάλλον υγιές που να μπορεί να φιλοξενήσει και startup επιχειρήσεις και κάτι το διαφορετικό από όσα ξέρουμε. Έτσι ακριβώς. Εμείς οι νέοι έχουμε φωνή, έχουμε άποψη και όπως είπα και πριν πρέπει να παρευρισκόμαστε σε αυτές τις αίθουσες, γιατί
ο νέος κόσμος. Είναι οι αποφάσεις που κρίνουν το μέλλον μας. Είναι και οι αποφάσεις που κρίνουν το μέλλον μας. Τα πράγματα αλλάζουν. Οπότε δηλαδή, εκτός από την νοσηλευτική, το μεταπτυχιακό, που ήσουν και οδηγός λεωφορείου, ασχολείσαι και με την τοπική αυτοδιοίκηση, από ό,τι καταλαβαίνω. Ναι, όσο μπόρεσα και εγώ με το κομμάτι μου, δεν τα κατάφερα όμως να εκλεγώ από τον κόσμο, να συγκεντρώσω τους κατάλληλους ψήφους. Όμως είμαι εδώ και θα προσπαθώ για την πόλη, γιατί σε αυτή την πόλη μεγάλωσα, και επιθυμώ και θα το ξανακάνω και θα ξανακατέβω υποψήφιος, έχοντας νέο όραμα, ελπίδες ότι όντως μπορεί να αλλάξει ριζικά. Γιατί ξέρεις Δημήτρη, στην πόλη την οποία ζούμε πρέπει να την δούμε όπως θέλουμε. Γίνονται κάποια πράγματα, αλλά δεν επαρκούν. Είναι η γνώμη μου, είναι το πιστεύω μου, ότι πρέπει αυτή η πόλη να δουλεύει, να μου επιτρέψετε, να δουλεύει όλες τις εποχές του χρόνου και όχι μόνο να περιμένει το φοιτητή να έρθει για να δουλέψουν και τα καταστήματα, αλλά και όλη η αλυσίδα της πόλης. Πρέπει να δουλεύουμε όπως άλλες πόλεις, όπως είναι η Καλαμάτα. Που η Καλαμάτα, ξέρετε, παρευρέθηκα και είδα ότι έχει αλλάξει ριζικά. Δουλεύει χειμώνα, καλοκαίρι, έχει τουρισμό. Γιατί να μην έχουμε τουρισμό σε αυτή την πόλη? Για ποιο λόγο? Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εσύ τώρα σχετίζεται κάπως και με την τοπική αυτοδιοίκηση που ασχολείσαι, αλλά και με το λεωφορείο. Όσο οδηγούσες στο λεωφορείο, έβλεπες φοιτητές, έβλεπες πατρινούς? Ποιοι κυρίως χρησιμοποιούν το λεωφορείο? Τουρίστες το χρησιμοποιούν το λεωφορείο που λέει ο λόγος, αφού μιλάμε και για τουρισμό τώρα? Οι τουρίστες ήταν σε πάρα πολύ μικρά ποσοστά, του 2-3%. Ήταν μικρά τα ποσοστά. Το περισσότερο ποσοστό είναι σίγουρα οι φοιτητές, όπου δεν τους δίνεται η δυνατότητα να έχουν όλοι οχήματα λόγω οικονομικού σίγουρα κόστους, αλλά και μέσης ηλικίας, ηλικιωμένοι και άνθρωποι εργαζόμενοι, όπου δεν έχουν την πολυτέλεια να έχουν κάποιο δικό τους μέσο. Ναι. Εγώ κυρίως αυτό το ερώτημα ήταν να δούμε αν οι τουρίστες το χρησιμοποιούν το λεωφορείο μέσω μετακίνησης, γιατί καταλαβαίνεις, όταν εμείς επισκεπτόμαστε μια άλλη χώρα του εξωτερικού, ή το μετρό που έχει κάθε χώρα ή το λεωφορείο θα χρησιμοποιήσουμε. Δεν είναι ότι χρησιμοποιούμε τα αυτοκίνητα, για να δω αν αυτά που κάνουμε εμείς στο εξωτερικό τα κάνουν και οι τουρίστες, ή αν το γνωρίζουν οι τουρίστες που έρχονται στην Πάτρα. Τα δρομολόγια, ποιες είναι οι στάσεις, γι' αυτό σε ρωτάω, λόγω του επαγγέλματός σου. Έχεις μια αλφα εικόνα ποιοι χρησιμοποιούν το λεωφορείο περισσότερο? Σίγουρα το πρόγραμμα και με τις έξυπνες στάσεις, τις οποίες γράφονται πλέον και ηλεκτρονικά και σε site του αστικού κτέλ, που ενημερώνεται ο κόσμος και ανά πάσα στιγμή πού είναι το λεωφορείο, σε ποια στάση είναι, σε πόσο χρόνο θα έρθει. Το θέμα είναι ότι και τηλεματική υπάρχει και οργάνωση υπάρχει, αλλά το πρόβλημα είναι ότι δεν υπάρχουν τουρίστες. Εγώ αυτό βλέπω, ότι δεν υπάρχουν. Είναι το 1 με 2% σε αυτή την πόλη. Πιστεύεις τώρα τα εγγένεια της Πατρών Πύργου θα φέρουν τουρισμό στην Πάτρα, ή θα μας απορροφά όλο στο κατάκολο η αρχαία Ολυμπία και η Πάτρα απλώς θα είναι να σταματήσουν να βάλουν καύσιμο? Πιστεύω ότι σίγουρα ένας δρόμος ασφαλής, όπως είναι η Πατρών Πύργου, την οποία περιμένουμε να υλοποιηθεί όλο το έργο, σαφώς, και να γίνει ένας δρόμος ασφαλής και να μην έχουμε και βλέπουμε άλλο αίμα στην άσφαλτο, γιατί θρηνούμε κάθε μέρα νέους ανθρώπους, και το βλέπω και πλέον στην εντατική την οποία εργάζομαι, ότι υπάρχουν πολλά περιστατικά με κρανιοεγκεφαλικές κακώσεις, πολλά τροχαία, ασφαλή οδήγηση. Αλλά για να εστιάσω στο ερώτημα που μου θέσατε, πιστεύω ότι σίγουρα ένας δρόμος ασφαλής, σίγουρα ένας δρόμος πιο οργανωμένος θα προσφέρει σίγουρα μια καλύτερη αναβάθμιση στον τουρισμό. Αναβαθμιστεί η Πάτρα. Ναι. Τώρα είδαμε κιόλας ότι
προσάραξε και ένα κρουαζιερόπλοιο που είχε όμως προορισμό το Κατάκαρο, αλλά λόγω των νοτιάδων δεν μπορούσε να φτάσει και στους τουρίστες άρεσε η Πάτρα. Πιστεύω είναι μια καλή αρχή αυτή για την Πάτρα και για τον τουρισμό, γιατί όπως και να το κάνουμε, δεν έχει μόνο η Σαντορίνη ωραίο ηλιοβασίλεμα, έχει και η Πάτρα εξαιρετικό και πολύ πανοραμικό και πολύ καλλιτεχνικό και εξαιρετικό, το ξαναλέω πάλι, ηλιοβασίλεμα που μπορούν να το θαυμάσουν και αυτό οι τουρίστες μας. Ακριβώς. Έρχεστε στα λόγια μου και είμαι κι εγώ ένας από τους οποίους έχω αναφέρει ότι σαν πόλη έχουμε πολύ καλό ηλιοβασίλεμα. Δηλαδή αν ο πατραϊκός λαός σταθεί στο Φάρο, θα δει ένα υπέροχο ηλιοβασίλεμα, μια υπέροχη θέα που πιστεύω με όραμα και υλοποίηση του προγράμματος μπορούμε να καταφέρουμε πάρα πολλά, αρκεί να έχουμε θέληση και να θέλουμε όντως να προσφέρουμε στον πατραϊκό λαό το καλύτερο για αυτόν, για να τον ζει καθημερινά. Φυσικά, γιατί σκέψου, όχι μόνο στο Φάρο. Εγώ βρισκόμουν εκεί που ήταν το παλιό κολυβητήριο στο Φανάρι και είδα ένα θέαμα εξαιρετικό. Ήταν κάτι χρώματα που το κινητό δεν μπορούσε να τα καταγράψει έτσι όπως ήταν. Περπατάς στο παραλιακό μέτωπο και ευχαριστιέσαι. Ναι, μεν δεν ευχαριστιέσαι. Είναι μια υπέροχη ομορφιά. Ακριβώς. Ναι, μεν δεν ευχαριστιέσαι ένα παραλιακό μέτωπο όπως έχουν άλλες πόλεις, όπως η προανέφερες Καλαμάτα ή η Χαλκίδα ή άλλες και πιο μικρές πόλεις που έχουν Και ο Βόλος. Φυσικά και ο Βόλος. Αλλά πιστεύω, όπως ανέφερες και εσύ, ότι αν αναλάβουμε εμείς, αν πάρουμε εμείς, όχι την εξουσία, όχι αυτό, να αναλάβουμε οι νέοι, να πάρουμε πρωτοβουλία, να φτιάξουμε την Πάτρα έτσι όπως την ονειρευόμαστε και να γίνει μια Πάτρα φοιτητούπολη, γιατί είναι φοιτητούπολη η Πάτρα, αλλά να μην βασιζόμαστε μόνο στους φοιτητές και να βασιζόμαστε και σε εμάς τους πατρινούς, γιατί δεν είναι μόνο οι φοιτητές νέοι που έρχονται στην Πάτρα, υπάρχουν και οι νέοι που ζούμε εδώ πέρα μόνιμα και δεν θέλουμε να φύγουμε από αυτή την πόλη. Ακριβώς Δημήτρη, ακριβώς. Όταν κάποιος φοιτητής έρχεται σε αυτή την πόλη και βλέπει τα καλά στοιχεία αυτής της πόλης, σίγουρα θα το σκεφτεί μετά από τα 4 χρόνια φοιτησής του στο Πανεπιστήμιο Πατρών το να θέλει να παραμείνει στην πόλη αυτή, στην Πάτρα, και να θέλει να εργαστεί εδώ, αλλά δίνοντάς του κιόλας και θέσεις εργασίας. Γιατί αν δεν έχουμε θέσεις εργασίας, όπως θα θέσω ένα πάρα πολύ σοβαρό ζήτημα, ένα θέμα, όπως δεν υπάρχει, και μιλάγαμε για το κυκλοφοριακό πριν, δεν υπάρχει η δημοτική αστυνομία. Ενώ σε όλες τις πόλεις της Ελλάδος υπάρχει, στην πόλη μας δεν υπάρχει. Είναι όντως ένα σημαντικό θέμα που θα μπορούσε να βοηθήσει και το ήδη προσωπικό της αστυνομίας, ώστε να μπορούμε να γίνει μια συμμόρφωση. Όλοι κυκλοφορούμε στην Πάτρα και όλοι το βλέπουμε. Δεν υπάρχει κάποιος, αν δεν το δει κάποιος αυτό, για μένα θεωρείται τυφλός. Να με συγχωρέσετε κιόλας που λέω αυτή την έκφραση, αλλά καθημερινά βλέπουμε τριπλοπαρκαρισμένα. Δεν είναι ότι βλέπουμε διπλοπαρκαρισμένα, τριπλοπαρκαρισμένα. Τριπλοπαρκαρισμένα ακριβώς. Υπάρχει ασυδοσία μεγάλη από οδηγούς που αφήνουν τα γιοταχή τους πάνω σε θέσεις αμαία. Αυτό ακριβώς. Πολύ σημαντικό. Που έχει τύχει πάρα πολλές φορές. Δηλαδή να θέλει να παρκάρει κάποιος άνθρωπος με κινητικά προβλήματα και να μην μπορεί γιατί του έχει πιάσει κάποιος άλλος τη θέση. Και είναι τεράστιο λάθος αυτό, όπου πρέπει, αν μας ακούν οι οδηγοί, πρέπει να προσέξουν πάρα πολύ και να το προσέχουν αυτό το πράγμα, γιατί τους δίνουμε την βοήθεια ως συνάνθρωποι για τη λύση και να μπορέσουμε να τους εξυπηρετήσουμε και να δίνουμε το καλό παράδειγμα στην κοινωνία. Ακριβώς. Ναι, εντάξει, πολύ σωστά όλα αυτά που λες και χρειάζεται και η δημοτική αστυνομία να συνεπικουρεί το έργο της αστυνομίας και για ασφάλεια των πολιτών και για την ασφάλεια και των δημόσιων χώρων. Δηλαδή είδαμε στο καρναβάλι που σπάσανε κάτι μπάστακες. Οπότε αν υπήρχε μια αλφα ασφάλεια και περιπολούσαν σε αυτά τα σημεία που ήξερε η δημοτική αστυνομία, στην παρούσα φάση δεν υπάρχει, αλλά αν ήξερε ότι υπάρχουν σε αυτά τα σημεία μπάστακες και ότι έχουν ξαναγίνει τέτοια περιστατικά, γιατί κάθε χρόνο έχουμε τέτοια περιστατικά, θα μπορούσε να υπήρχε και να μην υπήρχαν, γιατί όπως και αν το κάνουμε και ο μπάστακας χρειάζεται λεφτά για να γίνει. Δεν είναι κάτι ότι γίνεται δωρεάν.
Ακριβώς. Έτσι γίνεται πάντα. Όταν γίνεται φθορά δημόσιας περιουσίας, θα πρέπει να το σκεφτόμαστε όλοι οι πολίτες ότι τέτοιου είδους συμπεριφορές δεν επιτρέπονται, γιατί στο τέλος εμείς οι ίδιοι τα πληρώνουμε, αλλά και δίνουμε το κακό παράδειγμα σε βανδαλισμούς, σπασίματα, τα οποία για μένα, κατ' εμέ, είναι αδιανόητα, δηλαδή είναι τεράστιο λάθος. Πολύ σωστά τα λες. Τώρα θέλω να ξαναγυρίσουμε πίσω σε ένα θέμα που ανέφερες, ότι ως ειδικευόμενος στη ΜΕΘ, ως ειδικευόμενος νοσηλευτής στη ΜΕΘ, έρχονται πολλά άτομα με κρανιοκεφαλικές κακώσεις κλπ. Για πες μας, και ως επαγγελματίας οδηγός, αλλά και ως νοσηλευτής σε ΜΕΘ, τι μήνυμα θα έδινες στους συνομήλικους, στους μικρότερους, γενικά στους ανθρώπους που οδηγούν ή ακόμα είναι και πεζοί? Το μήνυμα που θα ήθελα λοιπόν να μεταφέρω με τις δύο ιδιότητες που κατέχω πλέον θα ήταν μεγάλη προσοχή, και λόγω των τελευταίων γεγονότων που έχουν γίνει δεν επιτρέπεται κανένας οδηγός να πίνει ποτά και να πιάνει μετά το τιμόνι. Ξεκινήσουμε από εκεί, ότι από τη συνείδησή μας. Πολλές φορές πίνουμε, βγαίνουμε στον δρόμο, θα πάρουμε κι άλλο στο λαιμό μας, όπως λέμε απλά λαϊκά. Είναι τεράστιο λάθος. Πρέπει να οδηγούμε προσεκτικά, να προσέχουμε ακόμα και τις διασταυρώσεις, γιατί πλέον κάνει πολύ μεγάλο κακό η χρήση της κινητής τηλεφωνίας, όπου πολλοί μιλάνε στο τηλέφωνο με τη συσκευή και όχι με κάποιο ακουστικό που επιτρέπεται, ασύρματο. Θα πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ την κίνηση πριν ο άλλος πάει να κάνει το λάθος, να είμαστε προσεκτικοί, όπως και είπα και πριν, και να μην αναπτύσσουμε την ταχύτητα την οποία δεν αναγράφεται στα όρια μέσα στις πόλεις, έξω στον αυτοκινητόδρομο, σε οδούς ταχείας κυκλοφορίας. Πρέπει να είμαστε προσεκτικοί, και ειδικά όταν βρέχει και ο δρόμος είναι βρεγμένος, θα πρέπει να έχουμε οδηγική συμπεριφορά, να ξεκινήσουμε από εκεί, και ότι θα πρέπει στα σχολεία πλέον, πιστεύω, να διδάσκεται. Από το στόμα μου το πήρες, αυτό ήθελα να σου πω, ότι, για την εκπαίδευση. Ναι, ξέρεις κάτι, Δημήτρη, όλα είναι θέμα εκπαίδευσης πλέον, γιατί πλέον οι γονείς δουλεύουν και αυτοί από το πρωί μέχρι το βράδυ. Μπορεί που και αυτό είναι λάθος, το να μην δίνουν το σωστό παράδειγμα και να μην μιλάνε στα παιδιά τους και απλά να είναι όλη την ώρα επάνω σε ένα κινητό και να χάνεται όλη η ελπίδα, το όνειρο, και να σε απορροφά μία συσκευή τηλεφώνου. Θα πρέπει να υπάρχει εκπαιδευτικό υλικό στο να δίνεται στα παιδιά, να υπάρχει οδηγική συμπεριφορά από μικρά παιδιά, γιατί ξέρεις, Δημήτρη, όλοι μας καθώς μεγαλώνουμε και πηγαίνουμε σχολείο, από εκεί θα πάρουμε τις αρχές μας. Από εκεί θα αποκτήσουμε σκέψη, κριτική σκέψη, και σιγά σιγά το μυαλό μας θα τα επεξεργάζεται και θα βγούμε σωστοί στην κοινωνία. Αυτή είναι η άποψη για μένα, αυτό πιστεύω, και είναι όλο το υλικό πάνω στην εκπαίδευση. Γιατί όπως λέω και εγώ, τις περισσότερες ώρες, όσο και να ακούγεται περίοδο, τις περνάμε στο σχολείο. Ακριβώς. Γιατί μετά πες, μεγαλώνοντας, έχεις και τα φροντιστήρια το απόγευμα, και το φροντιστήριο καθηγητές πρέπει να σου διδάσκουν και αυτά, εκτός από αυτά που πηγαίνεις να κάνεις την έκθεση, τη βιολογία σου. Πρέπει να υπάρχει παντού. Ακριβώς. Και ένα πολύ σημαντικό θέμα για μένα, θέμα συζήτησης, είναι η αξιολόγηση. Σαφώς και ετησίως πρέπει να υπάρχει αξιολόγηση, στο να βλέπουμε αν τα παιδιά από μικρή ηλικία ως και οι μεγαλύτεροι, αν βελτιωνόμαστε σε πολλά σχέδια, σε πολλές δράσεις, να δούμε αν αλλάζουμε, αν αλλάξαμε από την προηγούμενη χρονιά και γίναμε καλύτεροι πολίτες, αν μειώσαμε τα τροχαία ατυχήματα, τι δεν πήγε σωστά, τι πήγε καλά. Αυτά πρέπει να επανεξετάζονται σίγουρα από τους ειδικούς και να γινόμαστε καλύτεροι, γιατί όλα έχουν ένα πρόγραμμα που πρέπει να υλοποιείται και να υπάρχει αξιολόγηση και ένα πρόγραμμα δράσης. Εσύ τώρα, αν σου δινόταν η δυνατότητα να έχεις μία θέση όπου να είσαι για τις σχολές οδηγών, για την οδική συμπεριφορά, τι θα άλλαζες γενικά? Τι πιστεύεις ότι θα ήταν αυτό που θα άλλαζες πρώτο-πρώτο?
σίγουρα θα έβγαζα ένα πρόγραμμα το οποίο θα είχε αυξήσει τις ώρες οδήγησης του άλλου, του κάθε παιδιού, του κάθε ανθρώπου, του κάθε πολίτη που θα έμπαινε στη διαδικασία αυτή να βγει στον δρόμο, να βγάλει το δίπλωμα οδήγησης. Πιστεύεις ότι πρέπει να γίνει και κάποιο υποχρεωτικό μάθημα στο σχολείο από την τάξη της πρώτης δημοτικού, δηλαδή οδική συμπεριφορά, πώς να συμπεριφερόμαστε, πότε σταματάμε στα φανάρια? Ακριβώς. Όπως προείπα και πριν, θα πρέπει να μαθαίνουμε από μικρή ηλικία τις πινακίδες σήμανσης. Την κάθε σημασία. Γιατί, ξέρετε, να δώσουμε βάση στη διάβαση πεζών, όπως κάνουν στο εξωτερικό, όπου εμείς δεν κάνουμε. Εγώ σας μιλάω ως οδηγός του αστικού λεωφορείου. Θεωρώ ότι πρέπει να δίνουμε την δυνατότητα στον πεζό να περνάει με ασφάλεια και να έχουμε τα μάτια μας όχι 14, 24 για μένα στον δρόμο και να προσέχουμε, γιατί ο κάθε πολίτης κιόλας, φεύγω λίγο από το θέμα, μπορεί να υπάρχουν τεράστια προβλήματα και να ξεχαστεί και να περάσει το δρόμο χωρίς να κοιτάξει. Πιστεύω ότι σίγουρα έχει γίνει μία φορά στον καθέναν μας αυτό, αλλά και εμείς ως πολίτες να περπατάμε και να περάσει ένα προπορευόμενο όχημα και να το δούμε τελευταία στιγμή. Θα πρέπει λοιπόν σε κάθε διασταύρωση, αλλά και στο σχολείο, να προσέχουμε, να είμαστε εμείς αυτοί όπου θα προσέξουμε, αλλά το σωστό μήνυμα είναι να το πάρουμε από τους εκπαιδευτικούς μας, από το σχολείο, από την κοινωνία, από την οικογένεια. Αυτό ακριβώς που λες. Έκανα μια εργασία παλιά στο σχολείο που πρέπει να βρούμε σπάνιες πινακίδες, όχι μόνο από την Ελλάδα αλλά και στο εξωτερικό. Σε κάποια χώρα της Ευρώπης, πάνω προς τα βόρεια, υπάρχει πινακίδα που δείχνει πεζό να έχει στα αυτιά του ακουστικά και ένα κινητό στο χέρι. Δηλαδή στο εξωτερικό προλαμβάνουν μέχρι και τον πεζό που έχει τα ακουστικά, που κανονικά δεν πρέπει να περπατάμε και να έχουμε ακουστικά, γιατί πρέπει να ακούμε και τους ήχους γύρω μας. Αλλά στο εξωτερικό υπάρχει αυτή η πινακίδα, που πιστεύω πρέπει να υιοθετηθεί και στην Ελλάδα αυτή η πινακίδα, γιατί καθημερινά βλέπουμε παιδιά με ακουστικά στα αυτιά, τέρμα μουσική και να περνάνε τους δρόμους χωρίς να καταλαβαίνουν τίποτα. Σίγουρα απλά απέχουμε πάρα πολύ, να ρωτάτε, απέχουμε πάρα πολύ από το εξωτερικό, όπου και 100 πινακίδες να βάλουμε αύριο το πρωί. Αυτό ακριβώς. Μπορώ να πω όμως, συγγνώμη που σε διακόπτω, μπορώ να πω όμως, για να μην βάζουμε όλους στο ίδιο καλάθι, τα τρίκαλα, έβλεπα ένα βιντεάκι στο TikTok, οι οδηγοί των αυτοκινήτων με το που βλέπουν διάβαση σταματάνε, φρενάρουν. Εδώ στην Πάτρα μου έχουν κάνει και παρατήρηση που περνάω τη διάβαση. Δυστυχώς είναι αυτό που είπαμε και πριν. Είναι η οδηγική συμπεριφορά και είναι ο κάθε άνθρωπος ξεχωριστός, ο κάθε χαρακτήρας. Δυστυχώς αυτό, εάν κάποιος έχει μεγαλώσει, είναι δύσκολο να μπορέσει να το αποκομίσει και να το αλλάξει αυτό πάνω του. Πρέπει δηλαδή από μικρή ηλικία, όπως είπαμε, όπου πρέπει να υπάρχει αγωγή στα σχολεία και από εκεί να δίνεται το σωστό παράδειγμα. Τώρα λέω να αλλάξουμε λίγο θεματική και να πάμε λίγο πιο στα κοινωνικά. Σε έχουμε δει σε συνεντεύξεις σε μεγάλα κανάλια της Αθήνας που να διαβάζεις για το πανεπιστήμιό σου πάνω σε ένα τιμόνι λεωφορείου. Για πες μας λίγα λόγια γι' αυτό. Γιατί πολλοί κόσμος μπορεί να σε έχει δει και από εκεί και να σε ξέρει. Όταν είσαι εργαζόμενος, δυστυχώς δεν υπάρχει πάρα πολύς χρόνος στο να καταφέρεις να σου δίνεται ο κατάλληλος χρόνος να διαβάσεις. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Οπότε διαπίστωσα ότι μία μέρα πρέπει να παίρνω και τον υπολογιστή μαζί μου, αλλά και σημειώσεις, τις οποίες έχω από το κάθε μάθημα στο οποίο παρευρισκόμουν στο πανεπιστήμιο, και στα διαλύματά μου, όσες φορές και αν είχα, γιατί δεν μπορούσες πάντα να έχεις διάλειμμα, στο 20 λεπτό, στο 10 λεπτό, θα μπορούσα να εκμεταλλευτώ λοιπόν αυτό το χρόνο και να βγάζω ένα κεφάλαιο, και αυτό με βοήθαγε στο ότι κάθε μέρα πήγαινα βράδυ στο σπίτι μου, γιατί το πρωί παρακολουθούσα το μάθημα, ήμουνα στις κλινικές δεξιότητες πρακτικής, να σας το θέσω έτσι, στο πανεπιστήμιο. Τις μέρες που δεν είχα, πήγαινα στο πανεπιστήμιο για μάθημα και μετά έπιανα την απογευματινή βάρδια στο λεωφορείο, όπου καταλαβαίνετε ότι όταν είσαι από το πρωί μέχρι το βράδυ,
Δυστυχώς το βράδυ που πηγαίνει σπίτι είναι λίγος ο χρόνος, γιατί πρέπει να ξεκουραστείς κιόλας για την επόμενη μέρα να μπορείς να συνεχίσεις. Και έτσι λοιπόν εγώ αποφάσισα ότι στα κενά μου, στα διαλύματά μου, να εκμεταλλευτώ το χρόνο αυτό και να έστω και μία σελίδα και 2 σελίδες να μπορέσω να τις διαβάσω από εκεί. Πιστεύεις ότι ένας νέος θέλει και να δουλεύει και να σπουδάζει μπορεί, αν τα καταφέρει? Και μπορεί. Φυσικά και μπορεί. Πιστεύεις το πρόγραμμα παίζει ρόλο? Φυσικά και παίζει ρόλο. Φυσικά και παίζει ρόλο και ο άνθρωπος, εάν θέλει, όπως λέω κι εγώ, μπορεί να καταφέρει τα πάντα. Γιατί εγώ το έκανα 4 χρόνια και συνεχίζω για 5ο χρόνο με το μεταπτυχιακό μαζί πλέον, και συνεχίζω χωρίς να σταματάω και ακόμα έχω όνειρα και ακόμα έχω σχέδια, τα οποία χαίρομαι για αυτά, τα οποία έχω κερδίσει μέχρι τώρα. Θες να μοιραστείς μαζί μας ένα όνειρο, στόχο σου? Ο στόχος μου είναι καθημερινός. Μόλις υλοποιώ τον πρώτο, πάω στον αμέσως επόμενο. Τέλειωσα τη σχολή μου, πήρα το πτυχίο μου. Ο στόχος μου είναι να πάρω και το μεταπτυχιακό μου. Τον Ιούλιο, αν πάνε όλα καλά, θα έχω πάλι ορκομοσία. Και σκέφτομαι να δώσω κατατακτήριες εξετάσεις πάνω στην ιατρική το Δεκέμβριο. Αλλά εάν δεν τα καταφέρω, να υλοποιήσω και ένα άλλο σχέδιο, Plan B που λέμε, να ακολουθήσω την ακαδημαϊκή καριέρα ως διδάκτορα στο Πανεπιστήμιο Πατρών και να μου δοθεί ευκαιρία αυτή και να προσφέρω τις κατάλληλες γνώσεις, τις εμπειρίες που θα έχω αποκομίσει μέχρι τότε, να τις υλοποιήσω πάνω στους φοιτητές μου. Οπότε βλέπουμε έναν άνθρωπο που δεν θέλει να τα παρατήσει και από ό,τι καταλαβαίνω θες να διαβάζεις μέχρι και τα βαθιά σου γεράματα. Από ό,τι καταλαβαίνω σ' αρέσει πολύ το διάβασμα και το κυνηγάς και μπράβο σου, γιατί αυτό που κάνεις το αγαπάς και δεν το κάνεις επειδή πέρασες σε μια σχολή και για βιοποριστικούς λόγους. Το κάνεις επειδή το θες, σ' αρέσει, και αυτό πιστεύω είναι ένα πολύ καλό μήνυμα και για τους ακροατές μας, γιατί όπως σου είχα πει, το podcast αυτό απευθύνεται κυρίως στην νεολαία της Πάτρας και εσύ μέσα εκεί ανήκεις στην νεολαία της Πάτρας, οπότε είναι ένα πολύ καλό μήνυμα και για εμάς τους μικρότερους σε ηλικία. Είναι ακριβώς, και στέκομαι στην κουβέντα σου, ότι κάθε πράγμα το οποίο κάνεις πρέπει να το θες πραγματικά. Και πιστέψτε με ότι η αρχή είναι δύσκολη, στη συνέχεια γίνονται όλα εύκολα, αρκεί να το πιστεύεις ότι θα τα καταφέρεις και να το θέλεις. Γιατί αν πραγματικά, ακόμη και να έχεις κουραστεί, ακόμη και να έχεις να χαράξει έναν δρόμο τον οποίο βλέπεις ότι όντως εκεί δεν σ' αρέσει, για μένα πρέπει να το σταματήσεις και να ξεκινήσεις κάτι άλλο. Και αν σου πάρει χρόνο, πας και πάλι από την αρχή. Πας στο σημείο 0 και ξαναξεκινάς. Ο άνθρωπος μέσα του, όπως λέω Δημήτρη, έχει τεράστια δύναμη, έχει μεγάλο πιστεύω, γιατί ο καθένας μας κουβαλάει το δικό του σταυρό. Γιατί μου αρέσει να μιλάω έτσι λαϊκά, αν μου το επιτρέπετε. Φυσικά, εδώ κουβαλάει το δικό του σταυρό και πρέπει να προσπαθούμε για το καλύτερο για το μέλλον μας. Έχουμε τεράστιο μέλλον. Ζούμε σε μια όμορφη χώρα, την οποία δυστυχώς δεν δίνει τη δυνατότητα στο νέο και σε οικονομικό επίπεδο, γιατί καταφέρνεις να τελειώσεις ένα πανεπιστήμιο, να κάνεις ένα μεταπτυχιακό, να κάνεις διάφορες έρευνες, και πάλι βλέπεις ότι η μισθή είναι πάρα πολύ χαμηλή. Αλλά πρέπει να μας δίνει το κίνητρο το μέσα μας, αυτό το οποίο έχουμε και πηγάζει μέσα μας, αυτή η δύναμη, η όρεξη, και να την υλοποιούμε και να μην τα παρατάμε, παιδιά, ποτέ. Μην τα παρατάτε ποτέ. Συνεχόμενος αγώνας, συνεχόμενες λύσεις, συνεχόμενα αποτελέσματα. Είναι το καλύτερο. Δεν έχει κουράσει, γιατί είναι πολύ σημαντικά, σωστά και για όλους μας αυτά, και για έναν μεγαλύτερο και για έναν μικρότερο. Είναι πολύ σωστά, γιατί είναι βιώματα όλα αυτά. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι εφόσον μπορούν οι άλλοι, μπορούμε και εμείς να το κάνουμε και να το προχωρήσουμε, και οι στόχοι δεν είναι ποτέ άπιαστοι. Ακριβώς. Τέλος, έχω δει ότι είσαι και ενεργός και στο TikTok. Για πες μας λίγα λόγια γι' αυτό, γιατί έχω δει ότι έχουν φιλοξενήσει και βιντεάκια σου κανάλια στο TikTok που έχουν πολλούς ακόλουθους. Ξεκίνησα, να σας πω, όπως όλοι, πολύ απλά να ανεβάζω κάποια
βίντεο μου, κάποια απλά της καθημερινότητας με πράγματα τα οποία μου αρέσουν. Και έτσι είναι, όταν ξεκινάς κάτι και σ' αρέσει και βλέπεις ότι υπάρχει ενδιαφέρον από τον κόσμο και βλέπεις πάρα πολύ ωραία σχόλια και ενδιαφέροντα σχόλια, μου αρέσει να ασχολούμαι γενικά με πολλές δράσεις, όπως στηρίζομαι στο TikTok. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό, γιατί είναι και χιουμοριστικό βέβαια από την άλλη πλευρά, και πλέον έχει γίνει το νούμερο 1, το οποίο μέσα από το TikTok ενημερώνεσαι για τα πάντα, για την επικαιρότητα, για όλους τους τομείς. Μπορεί να μην βλέπεις, να μην ανοίξεις την τηλεόραση, αλλά να δεις όλα τα γεγονότα μέσα από το TikTok. Είναι ένα μέσο το οποίο είναι πολύ ψηλά. Θα το χρησιμοποιούσες και μετέπειτα όχι μόνο για χιουμοριστικό, αλλά και πάνω σε αυτό που σπουδάζεις στην νοσηλευτική και όλα αυτά, να δίνεις συμβουλές για πρώτες βοήθειες και για πολλά πράγματα που ασχολείστε εσείς που έχετε τελειόφοιτη νοσηλευτικής. Φυσικά, κάτι το οποίο πρέπει να περνάει με το σωστό μήνυμα. Σαφώς και μου αρέσει στη συνέχεια, έχοντας μάθει και εγώ αρκετά πράγματα και ακόμα μαθαίνω και εξελίσσομαι καθημερινά. Σίγουρα θα μου άρεσε να ανεβάσω κάποια βίντεο τα οποία έχω σκεφτεί με την αναζωογόνηση, πώς να βοηθήσεις έναν άνθρωπο που βρίσκεται στην καθημερινότητά μας, που μπορεί να πάθει κάποια ανακοπή στον δρόμο και τα πρώτα 10 λεπτά πριν έρθει στο ασθενοφόρο να ξέρεις να κάνεις 2-3 κινήσεις έτσι ώστε να τον κρατήσεις εισαγωγικά ζωντανό, έτσι, και να τον επαναφέρεις. Και νομίζω ότι θα έπρεπε να υπάρχει και να δίνεται ευκαιρία αυτή μέσα από τα site αυτά, όπως είναι και το TikTok, να μπορεί ο κόσμος, ο απλός, ο κάθε πολίτης, να ξέρει 5 βήματα που μπορεί να τα υλοποιήσει στην καθημερινότητά μας. Πολύ σωστό, πολύ σωστό. Γιατί σε όλους μας μπορεί να συμβεί, ειδικά το καλοκαίρι τώρα που πλησιάζει, ένας πνιγμός, μια πνιγμονή, κάτι, κάπως στο φαγητό. Μια επιληψία. Έτσι, επιληψία, αυτά ακριβώς. Στον δρόμο. Έτσι. Μια λιποθυμία, τα απλά, τα καθημερινά. Τα καθημερινά, αυτό ακριβώς. Γιώργο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν πολύ ενδιαφέρουσα η συζήτηση που είχαμε. Ξέφυγε από τη συνέντευξη που είχαμε πει τα τυπικά. Ήταν πολύ καλά, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτό είναι πολύ καλό, γιατί ένιωσα πάρα πολύ οικία απέναντί σου. Σαν νέος δημοσιογράφος, και εγώ θέλω να σε ευχαριστήσω για τον χρόνο σου. Να σου κάνω μια διόρθωση. Ενδυνάμει δημοσιογράφος. Ενδυνάμει δημοσιογράφος, μπράβο. Εύχομαι ό,τι το καλύτερο στην κάθε αρχή σου. Και εσύ το ίδιο, καλή συνέχεια. Όλα να πάνε καλά και να περάσουμε το μήνυμα στους νέους ότι είμαστε εδώ, προχωράμε και δεν το βάζουμε ποτέ κάτω. Και κάθε μέρα να βάζουμε στόχους που να τους υλοποιούμε. Τέλεια. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ και για τα μηνύματα που πέρασες και για όλες αυτές τις πληροφορίες που έμαθα και εγώ και οι ακροατές μας. Καλή συνέχεια να είσαι και καλή ημέρα. Να είσαστε καλά. Καλημέρα σε όλους. Να είστε πάντα καλά.